Καλησπέρα, 3-on-3 challenge, God 2. Girls who clean. Κατσιγιάννη Αρετή. Αναστασία Ταταρίνοβα. Καμπύλη Ζωή. Δείξουμε τα κιλά. Πάμε Αρετή. Βάρα, 20 κιλά. 2 των 20. Δείξε μου. Ωραία. Και κόκκινο. Εδώ ήταν το 20. Ωραία. Και την Βάρα δείξε. Δείξαμε. Τι δείξαμε νομίζω. Ένα. Τον 20. Δεύτερο τον 20. Δεν φαίνεται καλά. Κόκκινο, τράβο. Κόκκινο. Θέμα έχει... Άρα σύνολο 100. Μπράβο. Μπράβο. Δείξε τι βάζεις. 2,5 κιλά. Δείξε μου και τα κιλά. Και άλλα 2,5. Ωραία. Ένα λεπτό δεν είναι. Ναι. 6 ακόμα. Εξαντλήστε το χρόνο σας. Αναστασία. Εξαντλήστε το χρόνο. Έλα, είναι ακόμα 5 τάσεις. 30 δεύτερα ακόμα. Πόσο, ένα λεπτό έχει πιάνει. Βγάζε φωνή. Σε ένα πνοή. Έλα, Αναστασία. Τάκης, τάκης. Από πίσω πρέπει να είστε. Να φαίνεστε. Έλα, Αναστασία, τώρα. Πιο δυνατά. Μιλήστε. Πάμε, μπράβο, μπράβο. Άνετα. Πάμε, τρίτη προσπάθεια. Πάμε. Έχεις ένα λεπτό. 1,1. Τρία θα κάνω. Κλείστε τα κιλά, Όχι εσύ, Αρετή, όχι εσύ. 1,1. Σηκώστε λίγο την πάρα. Δεν μπορώ να βοηθήσω. Μπορεί. 40 ακόμα. Μισό λεπτό. Παρανάσες. Και φωνή. Και φωνή. Έλα, Αναστασία. Άνετα, Αναστασία, άνετα. Μπράβο, Αναστασία, μπράβο. Πάμε, μην χάνεις μόνο. 110. Αυτά είναι 107. Αυτά είναι 1,7. Είναι δύο πεντάρια. Βάλε τα λίγο. Να το. Βάλτα, βάλτα. Δείξε τα κιλά. Συν 5. Ωραία. Μπράβο. Θυμώσαι τα καλά. Δείξτα. Σφίξε και από εκεί, είναι βγαλμένα. Παρανάσες. Πρώτη προσπάθεια. Ποσά? 110. Ωραία. Έλα, για Έλα, πάμε. Σφίξε τα πόδια κάτω και πάμε. Έλα, μωρή ομάδα. Πάμε, σήκωσέ τα. Μάξι είναι, πάμε. Σφίξε, Μπράβο. Πέτα. Πάλι 2 μισάρια. 115. Όχι αυτά. 112. 115, βάλτα. Δεν θα τα σηκώσω. Βάλτα. 2,5. Θυμώσαι το. Ρίξτα. 2,5. Παρανάσες, έχεις μισό λεπτό ακόμα. Μπράβο, Αρετή. Παρανάσες, μπράβο. Εδώ, εδώ, σφίξε καλά. Θα σφίξει καλά. Μάλιστα. Πάμε. Μπες, 10. Έλα, Αρετή. 115. Σήκωσέ τα. Μπορείς. Σφίξει λόρτωση. Παρα- Το στέλνω, Αρετή.
Αέρα βγάλε. Πάμε, πάμε, πάμε. Πάμε. Μπορείς. Δείξε. Συν 1,25. Πάντα καλά. Συν 1,25. Έχεις μισό λεπτό ακόμα. Θυμάσου, Εδώ. Στίξε. Από τα χέρια. Από τον κούλο. Πάμε. Πάμε. Πάμε ρε τουλαμπές. Έτσι, σφίξτε τα πόδια γερά. Αέρα. Πάμε. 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 Βέβαια πέτα. Πάμε. Ζωή. Ένα. Πάμε ζωή. Δύο. Σφίξε δόντια. 3. 4. Χωρίς. 5. Πάμε. Κάνε παραπάνω. 6. Πάμε. Μην πέσεις. Μην πέσεις κάναλο. 1. 7. Πάμε κι άλλο. Κι άλλο. Πάμε κι άλλα 2. Πάμε κι άλλο ένα. Άλλο ένα. Ψηλά. Πάμε.